Καλημέρα, παιδιά! Σήμερα είναι η μεγάλη μέρα που θα πάω στην παραλία. Είμαι τόσο χαρούμενο. Ανυπομονώ τόσο πολύ να βουτήξω στη θάλασσα. Εκεί θα με περιμένει και η φίλη μου η Λα. Παίρνω την τσάντα μου και φύγαμε. Καλημέρα, Λα. Είσαι έτοιμη για μια μέρα μέσα στον ήλιο? Καλημέρα, Εκ. Ναι, αλλά πρέπει πρώτα να βεβαιωθούμε ότι είμαστε προστατευμένοι από τον ήλιο. Έχεις βάλει αντιλιακό? Αντιλιακό? Γιατί είναι τόσο σημαντικό? Το αντιλιακό προστατεύει το δέρμα μας, Εκ, από τις επιβλαβείς ακτίνες UV που μπορεί να προκαλέσουν εγκάβματα και άλλες βλάβες. Άσε με να σου δείξω πώς να το βάλεις σωστά. Πρώτα, πρέπει να σου πω ότι χρησιμοποιούμε αντιλιακό με υψηλό δείκτη προστασίας, τουλάχιστον SPF 30. Μόνο έτσι θα προστατευτούμε αρκετά από τις ακτίνες UV που προκαλούν εγκάβματα. Ακτίνες UV? Τι είναι όλα αυτά που μου λες? Οι ακτίνες UV είναι ένας τύπος υπεριόδους ακτινοβολίας από τον ήλιο που μπορεί να προκαλέσει ηλιακό έγκαυμα και να βλάψει το δέρμα μας. Υπάρχουν και οι ακτίνες UVA που μπορούν να προκαλέσουν πρόωρη γύρανση και άλλες δερματικές βλάβες. Κατάλαβα. Πρέπει να προστατεύουμε το δέρμα μας από αυτές τις ακτίνες. Είναι πολύ επικίνδυνες. Ακριβώς. Τώρα ας εφαρμόσουμε το αντιλιακό. Πρέπει να βάζουμε αρκετό αντιλιακό για να καλύψουμε όλα τα εκτεθειμένα μέρη του σώματός μας. Ξεκινάμε με το πρόσωπο και το λαιμό. Δεν ξεχνάμε τα αυτιά μας και τη μύτη μας, Εκ. Αυτά τα σημεία καίγονται πιο εύκολα. Και επίσης βάζουμε αντιλιακό στα χέρια, στα πόδια και στην πλάτη μας. Εντάξει, Λα, έχεις απόλυτο δίκιο. Θα βάλω αρκετό αντιλιακό για να είμαι πολύ καλά προστατευμένο. Ξέρεις, Εκ, πρέπει να βάζουμε το αντιλιακό τουλάχιστον 30 λεπτά πριν βγούμε στον ήλιο, για να προλάβει να απορροφηθεί καλά από το δέρμα μας. Και να θυμάσαι, πρέπει να ανανεώνουμε το αντιλιακό μας κάθε 2 ώρες ή μετά από το κολύμπι και το σκούπισμα με πετσέτα. Εντάξει, θα το θυμάμαι. Λα, ξέρεις, η μαμά μου είπε ότι πρέπει να φοράμε και καπέλο και γυαλιά ηλίου όταν είμαστε έξω στον ήλιο. Γιατί είναι τόσο σημαντικά αυτά τα πράγματα? Καλό ερώτημα, Εκ. Το καπέλο και τα γυαλιά ηλίου βοηθούν να προστατεύουμε ακόμα περισσότερο το πρόσωπο και τα μάτια μας από τον ήλιο. Τα αντιλιακά και τα ρούχα με φαρδιά άκρα βοηθούν να προστατεύουμε το σώμα μας, αλλά και το καπέλο και τα γυαλιά ηλίου προσφέρουν επιπλέον προστασία στο πρόσωπο και στα μάτια μας. Κατάλαβα. Αλλά πώς μπορούμε να ξέρουμε αν ένα καπέλο ή ένα ζευγάρι γυαλιά ηλίου μας προστατεύει πραγματικά? Το καλύτερο είναι να επιλέξουμε καπέλο με μεγάλο γύσο για να σκιάζει καλά το πρόσωπο, τα αυτιά και το λαιμό μας. Και όσον αφορά τα γυαλιά ηλίου, πρέπει να έχουν φακούς που φιλτράνουν τις ακτίνες UV. Σαν αυτά εδώ. Επίσης, πρέπει να είναι άνετα για να μην τα βγάζουμε όταν παίζουμε ή κολυμπάμε. Είναι σημαντικό να φοράμε τα καπέλα και τα γυαλιά ηλίου όλη την ώρα που είμαστε έξω. Πολύ σημαντικά όλα αυτά, Λα. Να, θα βάλω κι εγώ τα δικά μου γυαλιά και το καπέλο και είμαι έτοιμο. Είχε πολύ ωραίο, έτσι. Πω, Λα, μου φαίνεται ότι έχει πολύ ζέστη σήμερα. Τι μπορούμε να κάνουμε για να δροσιστούμε λιγουλάκι? Έχεις δίκιο, Εκ. Όλος είναι πολύ δυνατός τώρα και είναι σημαντικό να βρούμε λίγη σκιά για να δροσιστούμε και να προστατευτούμε από τις ακτίνες UV. Μάλιστα. Και γιατί είναι τόσο σημαντικό να μένουμε στη σκιά, Λα? Η σκιά μας προστατεύει από τις επιβλαβείς ακτίνες UV που μπορεί να βλάψουν το δέρμα μας και τα μάτια μας. Επίσης, μας βοηθάει να διατηρούμε τη θερμοκρασία του σώματός μας σε φυσιολογικά επίπεδα και να αποφεύγουμε την αφυδάτωση. Λα, μπορώ να βρω σκιά κάτω από μια ομπρέλα ή ένα δέντρο, σωστά? Ακριβώς! Μια μεγάλη ομπρέλα ή ένα δέντρο με πυκνά φύλλα παρέχουν καλή σκιά. Μπορούμε επίσης να χρησιμοποιήσουμε τέντες ή καλαμοτές αν υπάρχουν.
Και αν δεν υπάρχει τίποτα από αυτά γύρω μας, τι μπορούμε να κάνουμε? Αν δεν υπάρχει φυσική σκιά, μπορούμε να φέρουμε μαζί μας μια φορητή ομπρέλα ή τέντα. Επίσης, είναι καλή ιδέα να προγραμματίζουμε τις δραστηριότητες μας νωρίς το πρωί ή αργά το απόγευμα, όταν ο ήλιος δεν είναι τόσο δυνατός. Δηλαδή, ποια ώρα είναι καλύτερα να πηγαίνουμε στην παραλία? Η καλύτερη ώρα για να πηγαίνουμε στην παραλία είναι νωρίς το πρωί, πριν τις 10 ή αργά το απόγευμα, μετά τις 4. Τις ώρες αυτές ο ήλιος δεν είναι τόσο δυνατός και οι ακτίνες UV είναι λιγότερο επικίνδυνες. Αχ, αισθάνομαι πολύ καλύτερα τώρα που είμαστε στη σκιάλα. Είναι πιο δροσερά εδώ. Ναι, η σκιά μας βοηθάει να παραμένουμε δροσεροί και προστατευμένοι. Είναι πολύ σημαντικό να πίνουμε αρκετό νερό όταν είμαστε έξω στον ήλιο για να μην αφυδατωσούμε. Ναι, πρέπει να θυμάμαι να πίνω νερό λίγο πιο συχνά. Ακριβώς, Εκ. Μην ξεχνάς να ανανεώνεις το αντιλιακό σου κάθε 2 ώρες και μετά το κολύμπι. Εκεί θα παραμείνουμε ασφαλείς και μπορούμε να απολαύσουμε τον ήλιο και τη θάλασσα. Σε ευχαριστώ, για όλες αυτές τις σύμβουλες. Νιώθω πολύ καλύτερα τώρα που ξέρω πώς να προστατεύομαι από τον ήλιο. Χαίρομαι που μπορώ να σε βοηθήσω, Εκ. Ας μείνουμε λίγο στη σκιά και μετά μπορούμε να συνεχίσουμε τις δραστηριότητες μας στην παραλία. Αχ, παιδιά, η Λα μας έμαθε τόσα πράγματα για την προστασία από τις ακτίνες του ήλιου. Εμείς θα κάτσουμε λίγο κάτω από την ομπρέλα και μετά θα πάμε για κολύμπι. Στο επόμενο βίντεο μου τα λέμε! Και μην ξεχνάς ότι μπορείς να μπαίνεις στο e-shop μου στο www.ekpedevsi.gr για να ανακαλύπτεις σούπερ εκπλήξεις. Σε περιμένω!